Για να πάμε να δούμε. Έχουμε στη γραμμή μας τον το μεάρχη της αυτοδιοίκησης εκτός από της υγείας, τον κύριο Ανδρέα Μιχαηλίδη, είναι μαζί μας. Κύριε Μιχαηλίδη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Νατσούλη, σε εσάς και τους ακροατές σας. Τι κάνετε, καλά είστε? Παρευτυχίζεστε? Τώρα καλά. Τώρα πλέον καλά. Τώρα που θα φτιάξετε τα ψηφοδέλτια να σας δω. Κοιτάξτε να δείτε κύριε Νατζούλη, όπως σας έχει πει και ο πρόεδρός μας και όπως έχουμε πει κατά καιρούς, ναι, τα ψηφοδέλτια, συγκρότηση των ψηφοδελτίων, ναι, είναι αποκλειστική ευθύνη του πρόεδρου, εννοώ του πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας, του Κυριάκου του Μητσοτάκη. Τι λέει τώρα ο κύριος Μιχαηλίδης, αν μπει κανένας άλλος και δεν μπείτε οι υπόλοιποι που δεν θα μπείτε, μη φωνάζετε την όδε του Μητσοτάκη να φωνάζετε. Μα ούτως ή άλλως. Είστε ωραίοι, μπράβο. Όχι, μα έτσι είναι. Κοιτάξτε να δείτε. Ο πρόεδρος έχει την αποκλειστική ευθύνη όσον αφορά για τη συγκρότηση ψηφοδελτίων. Αυτή την ευθύνη που είχε η ΝΟΔΕ είναι να καταθέσει τα βιογραφικά των υποψηφίων, των ενδυνάμει τέλος πάντων υποψηφίων. Αυτό και έκανε, όπως σας είπε και ο πρόεδρος, ο κύριος Αδάμ, κατά καιρούς. Οπότε κατατέθηκαν οι προτάσεις. Και από εκεί και πέρα τώρα μένει να δούμε και εμείς, ας πούμε, τα ονόματα που θα συγκροτήσει το ψηφοδέλτιο. Πάρα πολύ ωραία. Μεσολάβησαν όμως και οι υπόλοιπες εκλογές εδώ όλες αυτές τις μέρες. Αυτά συζητούσαμε, κύριε Μιχαηλίδη. Πρόκειψαν και διάφορα ενδιαφέροντα πράγματα. Για να τα δούμε λίγο σιγά σιγά. Πρώτον, γιατί κάνετε σήμερα αυτή τη συγκέντρωση στην ΝΟΔΕ αφού αποφασίζει ο Μητσοτάκης? Κοιτάξτε να δείτε, ούτως ή άλλως είχαμε, έπρεπε να γίνει μια αποτίμηση και του αποτελέσματος, ναι, έτσι, των εκλογών. Ναι. Ένα αυτό. Ήταν να κάνουμε συγκέντρωση την προηγούμενη εβδομάδα, όπως, ναι, κάνουμε κάθε μήνα και τα λοιπά, αλλά λόγω των εκλογών και λόγω κατά τα ψέματα του τρεξίματος που είχαμε, ναι, δεν μπορέσαμε, ναι, και οπότε θα γίνει καλύτερα αυτή την εβδομάδα για να αποτιμήσουμε και το αποτέλεσμα των εκλογών. Εκτός από αποτίμηση, τι άλλο θα κάνετε σήμερα εκεί? Τίποτα άλλο, εννοείται θα δώσουμε τώρα κατευθυντήρια. Γιατί ένα πουλάκι με είπε ότι θα κάνετε κι άλλα, γι' αυτό σας το λέω. Δηλαδή τι εννοεί, τι σας είπε αυτό το πουλάκι? Το πουλάκι μας είπε ότι θα ασχοληθείτε λίγο και με ονόματα. Κοιτάξτε να δείτε, κύριε Νατσούλη, όσο και να ασχοληθούμε με ονόματα, σας λέω, τα βιογραφικά των υποψηφίων, των ενδυνάμει υποψηφίων έχουν φύγει κάτω. Και πέρασα και από το οργανωτικό και τον κύριο Αβγενάκη και είναι στα χέρια του κυρίου Μητσοτάκη. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα, από εκεί πέρα, η εισηγή που θα γίνει και από τον πρόεδρο κτλ. Νομίζω την τελική απόφαση την έχει ο αυριανός πρωθυπουργός, οπότε αυτός και θα αποφασίσει. Δεν μπορούμε εμείς να κάνουμε. Εμείς αυτή είναι η δουλειά μας. Να ξεκαθαρίσουμε. Αυτή την ώρα που μιλάμε, κύριε Μιχαηλίδη, να το πούμε αλλιώς. Υπάρχει, ναι, φαβορή ή όχι? Ή όλοι ξεκινάνε από την ίδια εφετηρία? Φαβορή για τη λίστα των, ναι, ναι, υποψηφίων βουλευτών. Ναι, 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 ναι. Ο μόνος που είναι όπως. Είναι η Αντωνίου. Είναι η κυρία Μαρία Αντωνίου. Ωραία. Φαβορεί, κύριε Νατσούλη, στη δικιά μας την παράταξη, όχι, δεν υπάρχουν. Όλοι δεν υπάρχουν στην ίδια φετηρία. Μάλιστα. Μας έλεγε λοιπόν χθες και μας υπενθύμησε ο κύριος Αδάμ εδώ στην εκπομπή μας ότι ένας από αυτούς που είχαν φτιάξει τα χαρτιά τους για την βουλευτική λίστα, όταν, ναι, ήταν οι προθεσμίες, τη θυμάστε εκεί. Ναι, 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 πριν τις γιορτές, βέβαια. Πριν τις γιορτές, ήταν μεταξύ άλλων και ο κύριος Σαββόπουλος. Σαφέστατα, βεβαίως. Και το βιογραφικό του κυρίου Σαββόπουλου και η επιθυμία του να μετέχει στις βουλευτικές. Νομίζω το έχει πει και ο ίδιος ο Δημήτρης Σαββόπουλος. Ότι θέλει να συμμετέχει στις βουλευτικές εκλογές. Μάλιστα. Ναι. Λοιπόν, να ρωτήσω τώρα το εξής. Ήρθε αυτό το αποτέλεσμα. Τώρα, πώς έρχονται, ναι, οι συγκυρίες. Ήρθε αυτό το αποτέλεσμα, ναι, που έσπασε όλα τα κοντέρ, που έσπασε όλα τα ρεκόρ ο κύριος Σαββόπουλος. Σωστό. Με αυτό το τρομακτικό 6-600 πόσο πήγε και δεν σταματάει. 600 περίπου. Λοιπόν. Αν είστε Μητσοτάκης, αφού λέτε αποφασίζουμε Μητσοτάκης, αν είστε Μητσοτάκης, σας κεντρίζει το ενδιαφέρον μια τέτοια περίπτωση να εντάξετε στο ψηφοδέλτιο? Λοιπόν, καταρχήν μου δίνετε την ευκαιρία να συγχαρώ και δημόσια το Δημήτρη του Σαββόπουλο για αυτό, όπως είπατε, πραγματικά το ηλικιώδες νούμερο, το έσπασε το έφερε ρεκόρ του Πασχάλη Γκέτσιου. Ναι. Θυμίζουμε. Έχει σπάσει πάρα πολλά ρεκόρ. Όχι, όχι. Έσπασε το ρεκόρ το κατήχε μέχρι τώρα για, ας πούμε, παλιά και νομαρχίες, αν μπορούμε να κάνουμε σύγκριση. Το, ναι, κατήχε ο Πασχάλης Γκέτσιος στη συμμετοχή του με το ψηφοδέλτιο Λιάντσι με 3.700. Προσέξτε όμως μια διαφορά. Εδώ ήταν η 11, εκείνη ήταν 27-28, πώς ήταν η υποψήφοι. Ακριβώς, ήταν περισσότεροι υποψήφοι. Ήταν περισσότεροι υποψήφοι. Εν πάση περιπτώσει όμως, αυτή είναι η κατάσταση. Όχι.
Ο Δημήτρης ο Σαββόπουλος και ως πρώην αντιπεριφερειάρχης και τα λοιπά έχει δείξει πάρα πολλές φορές ότι μετέχει στα κοινά, ναι. Είναι ένας σοβαρός άνθρωπος και τα λοιπά και νομίζω το ποσοστό αυτό, οι ψήφοι αντικατοπτρίζουν πραγματικά τον Δημήτρη τον Σαββόπουλο. Ναι. Εγώ θέλω να του δώσω πραγματικά συγχαρητήρια. Μάλιστα. Τώρα, μου είπατε αν ήμουν σαφέστατο. Αν ήσασταν Μητσοτάκης, τι θα κάνατε με αυτή την περίπτωση. Καταρχήν θα σας πω κάτι. Ναι. Πλέον, εφόσον. Γιατί, κοιτάξτε να δείτε, όταν κατατέθηκαν τα ονόματα όσον αφορά για τη λίστα τη βουλευτική, ναι. Θα σας πω μόνο κάτι. Ότι ο Δημήτρης ο Σαββόπουλος δεν ήταν υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι σε μια έτσι κουβέντα που είχαμε τον Δημήτρη, κατά πάσα πιθανότητα, τώρα θα σας βγάλω και είδηση, ναι. Κατά πάσα πιθανότητα δεν θα θελήσει και να του προταθεί. Αυτό με κάθε επιφύλαξη. Χθες την εκπομπή μας είπε ότι θα σκεφτώ πολύ σοβαρά και το ναι και το όχι σε μια τέτοια περίπτωση ή πρόταση. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι στο τέλος δεν θα μετέχει στο βουλευτικό ψηφοδέλτιο και να του προταθεί. Μάλιστα. Είναι η εκτίμησή σας. Ναι, η εκτίμησή μου και από μια κουβέντα που έκανα μαζί του, γιατί πέρα από τον άλλον ο Δημήτρης Σαββόπουλος. Πότε την κάνατε αυτή την κουβέντα, πότε την κάνατε αυτή. Εχθές. Ανοίγετε τέτοιες κουβέντες, βλέπω όμως. Κοιτάξτε να δείτε, μετά από πάντα τα αποτελέσματα, ναι. Εμάς όσον αφορά σαν κομματικό όργανο, ναι. Μας φέρνουν σε εγρήγορση. Αχα. Κοιτάξτε να δείτε, είχε, όπως είπατε, είχε ακουστεί αυτό, το ρωτήσατε κι εσείς, ναι, γιατί άκουσα τη συνέντευξή του. Ναι. Λοιπόν, μιλήσαμε στο τηλέφωνο, όντως ίσχυε αυτό και τα λοιπά. Και σε κάποια στιγμή που μιλήσαμε, μου είπε: Αντρέα, δεν ξέρω. Δηλαδή, το σκέφτεται τώρα και διαφορετικά ο άνθρωπος. Γιατί και αυτή η ψήφη που του δώσανε κατέβηκε τώρα σαν περιφερειακός σύμβουλος. Έτσι, έχει εκλεγεί. Ουσιαστικά είναι περιφερειακός σύμβουλος. Τώρα να μπει ξανά στη διαδικασία να μετέχω σε ένα ψηφοδέλτιο, ξέρετε, πολλές φορές αυτό στον κόσμο ίσως λειτουργεί και αρνητικά. Βέβαια, αυτό εννοείται θα το αποφασίσει ο ίδιος ο Δημήτρης Σαββόπουλος. Αλλά εγώ σας λέω τι πιστεύω τώρα. Ναι. Η εκτίμησή σας είναι αυτή. Ναι. Όμως η προσωπική σας άποψη, μια υποψηφιότητα σαν του Σαββόπουλου θα δυνάμωνε πολύ το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας ή θα έφερνε περαιτέρω προβλήματα? Πείτε το λίγο αυτό, ζυγίστε το λίγο αυτό. Είναι μερικά πράγματα που πρέπει να συζητηθούν. Ακριβώς πολύ σωστά το είπατε, γι' αυτό σας είπα και πριν, ναι. Ότι σε μία περίπτωση, παράδειγμα, που θα γινόταν μία τέτοια πρόταση και τα λοιπά, έπρεπε πραγματικά να ζυγιστεί αν όντως θα δημιουργούσε προβλήματα ή όχι. Κοιτάξτε να δείτε, όλα τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και αυτά τώρα που είναι, γιατί μέχρι τη Δευτέρα ουσιαστικά θα βγει η λίστα. Ναι. Λίγο υπομονή θα κάνετε μέχρι τη Δευτέρα, γιατί και ο πρόεδρος λείπει στις Βρυξέλλες και τα λοιπά. Νομίζω πολύ σύντομα και μέχρι τη Δευτέρα, από τη στιγμή που θα πάει και ο Πρωθυπουργός ο κύριος Τσίπρας στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας για να διακηρύξει εκλογές, νομίζω μέχρι τη Δευτέρα θα έχουμε τα ονόματα. Οπότε σε μέχρι τη Δευτέρα εκτιμάτε ότι θα έχουμε ονόματα? Ναι, πιστεύω ότι ναι. Την άλλη εβδομάδα πιθανόν τη Δευτέρα να έχουμε ονόματα. Μάλιστα. Αυτό είναι και λογικό, γιατί δεν υπάρχει και χρόνος, δηλαδή δεν είναι ότι... Σαφέστατα. Να το πούμε και αυτό, ναι. Σωστό. Ναι, όχι, μα πρέπει να γίνουν τώρα, πρέπει να τρέξουν οι διεργασίες ουσιαστικά. Εντάξει, είναι ένα πράγμα που περιμέναμε ούτως ή άλλως εκ του αποτελέσματος των ευρωεκλογών και λέγαμε ότι αν τυχόν η διαφορά σίγουρα είναι πάνω από 5 μονάδες και τα λοιπά, αυτό θα έχει εξελίξεις. Τώρα που φτάσαμε στις 9.30 είναι και λογικό. Θυμάμαι και σε μία άλλη φορά που μιλήσαμε πάλι, εγώ ήμουνα της άποψης ότι μετά τις ευρωεκλογές θα έχουμε και διακήρυξη εθνικών εκλογών. Πολύ ωραία, όπως έχουμε. Τώρα, υπάρχει και ένα άλλο πολύ συζητημένο πρόσωπο, είπατε την εκτίμησή σας για αυτή την περίπτωση, ζυγίζεται στη Νέα Δημοκρατία αν η συμμετοχή του Σαββόπουλου θα έχει περισσότερα θετικά ή περισσότερα αρνητικά για τη συνοχή του κόμματος ή τις παρεξηγήσεις που μπορεί να γίνουν και τα λοιπά. Αυτό θα πρέπει να το ζυγίσει και ο ίδιος. Όχι μόνο εμείς, έτσι. Πρώτα απ' όλα ο ίδιος, γιατί την απόφαση, κοιτάξτε, θα την πάρει ο ίδιος. Έτσι ακριβώς, δηλαδή και να του γίνει πρόταση, που το οποίο σας λέω δεν γνωρίζουμε και τα λοιπά, γιατί... Το μόνο που δεν ξέρω για αυτή την υπόθεση, κύριε Μιχαλίδη, είναι ότι όταν σου γίνεται μια τέτοια πρόταση από τόσο ψηλά, είσαι σε μια κορυφαία στιγμή.
Σαφέστατα, αυτό ισχύει. Είναι, είναι η στιγμή, ας πούμε, που λέμε ότι πόσες τέτοιες στιγμές έχει στη ζωή του ένας άνθρωπος. Μία, δύο, τρεις, βαριά. Είναι η στιγμή που πρέπει να πεις, να την αρπάξεις ή να την αφήσεις. Εκεί... Είναι αυτό που λέμε το ρητό, πρέπει να αρπάξει την ευκαιρία από τα μαλλιά. Εκεί, εκεί. Τώρα τι θα κάνει ο καθένας είναι μια... Έτσι ακριβώς. Σωστά το λέτε εκεί, δεν μπορώ να το διαφωνήσω. Αλλά τέτοιου είδους ευκαιρίες, επαναλαμβάνω, δεν χαρίζει. Λένε ότι χαρίζει τρεις φορές, τρεις ευκαιρίες έχει. Σου δίνει ο Θεός τη ζωή σου. Τις πιάνεις καλώς, δεν τις πιάνεις, τελείωσες. Προχωράμε. Θα δούμε λοιπόν τι θα γίνει με αυτή την υπόθεση. Είναι όμως μια ενδιαφέρουσα, αν δεν υπήρχαν αυτοί οι σταυροί, δεν θα συζητούσαμε τόσο πολύ για αυτό το θέμα. Υπάρχουν αυτοί οι σταυροί, γι' αυτό και συζητάμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στην άλλη, στο άλλο όνομα το πολύ συζητημένο στην Καστοριά. Πάμε στο στρατηγό λίγο. Εδώ τι γίνεται. Και ο στρατηγός, ο κύριος Γρηγόρης Γρηγοριάδης, εννοείται είναι από τα άτομα που θέλουν να κατέβουν στην βουλευτική λίστα. Το έχει γνωστοποιήσει. Δηλαδή είναι το όνομά του. Το έχει γνωστοποιήσει στην ΟΔΕ. Τι εννοείται. Αν έχει καταθέσει την, το αίτημά του αυτό, αν, την πρόθεσή του. Κοιτάξτε να δείτε. Την πρόθεσή του. Τη διάθεσή του, την επιθυμία του. Πώς θα σας πω, θα σας πω αμέσως. Κοιτάξτε να δείτε. Όταν γίνανε αυτές οι διεργασίες, πριν τις γιορτές, και όταν εννοώ πριν τις γιορτές, εννοώ πριν τις γιορτές των Χριστουγέννων και όχι του Πάσχα, δηλαδή εννοούμε το 18. Ναι. Όταν γίνανε αυτές οι διεργασίες. Ήταν ακόμα εν ενεργεία, θα μου πείτε. Έτσι, ήταν ακόμα εν ενεργεία ένα υψηλόβαθμο στρατιωτικό στέλεχος. Άρα σε εκείνη την περίπτωση, σε εκείνη την περίπτωση δεν μπορούσε να καταθέσει. Μετά που βγήκε στη σύνταξη κτλ. Νομίζω και εχθές που έγινε η συνέντευξη του κυρίου Αδάμ αλλά και του Δεδίου, νομίζω ότι στον κύριο Αδάμ έχει γνωστοποίησει τις προθέσεις του. Τώρα να δούμε, τώρα, είναι ένα θέμα αυτό. Την έχει γνωστοποιήσει ή δεν την έχει γνωστοποιήσει. Ο κύριος Αδάμ λέει δεν έχει έρθει ο κύριος Γρηγοριάδης. Εσείς μας λέτε ότι ξέρετε ότι έχει έρθει. Ο κύριος Γρηγοριάδης απλώς δεν έχει καταθέσει όπως όλοι οι υπόλοιποι. Και σας λέω το λόγο, όλοι οι υπόλοιποι... Λόγω που ήταν ενεργεία στο τελευταίο στέλεχος. Δεν έχει καταθέσει τα χαρτιά του. Αλλά την πρόθεσή του, την πρόθεσή του, νομίζω μπορεί να την κατέθεσε ας πούμε στον κύριο Αδά μετά τη συνέντευξή του και χθες. Τώρα ακριβώς τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, να σας πω την αλήθεια, και είναι ένα θέμα που θα συζητηθεί πιθανόν σήμερα στην έκτακτη ΟΔΕ που έχουμε. Θα συζητηθεί εκτός από την αποτίμηση. Για πείτε, για πείτε. Πιστεύω ότι πρέπει να συζητηθεί, γιατί θα σας πω κάτι ειλικρινέστατα. Ότι ο κύριος Γρηγοριάδης θέλει να κατέβει, αυτό είναι λίγο πολύ γνωστό. Τώρα να κρυβόμαστε πίσω από το δάκτυλό μας, νομίζω είναι γι' αυτό είπαμε να μιλήσουμε, κύριε Μιχαλίδη. Εκτός από την αποτίμηση σήμερα στην ΟΔΕ, θα μιλήσετε για Σαββόπουλο και Γρηγοριάδη. Είναι γνωστό. Πάμε. Ναι, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να συζητηθούν κάποια πράγματα. Και σας λέω όμως, αποφάσεις δεν μπορούμε να πάρουμε εμείς. Όχι, θα συζητήσουμε κάποια πράγματα, είναι και λογικό. Δεν θα πάρετε αποφάσεις. Αλλά να ρωτήσω λίγο, πώς φαντάζεστε ένα ψηφοδέλτιο, τώρα να πούμε το από αυτό λοιπόν. Πώς φαντάζεστε ένα ψηφοδέλτιο και τι μπορεί να φέρει αυτό ένα τέτοιο ψηφοδέλτιο. Αντωνίου, Γρηγοριάδης, Σαββόπουλος, Κανδύλη Ινάτσιου. Εγώ πιστεύω θα είναι ένα εκρηκτικό ψηφοδέλτιο. Θα είναι ένα εκρηκτικό ψηφοδέλτιο. Αυτή είναι εμένα η γνώμη μου. Αυτή είναι εμένα η γνώμη. Τι χτυπάει ένα τέτοιο ψηφοδέλτιο. Ορίστε. Τι χτυπάει, τι νούμερα χτυπάει. Κοιτάξτε να δείτε, δεν θέλω να μπω τώρα σε ειλικρινά αριθμολογία, γιατί δεν το έκανα και ποτέ μου. Γιατί κοιτάξτε, τώρα μπαίνεις και σε καμιά φορά αριθμολογία. Είπατε, θα είναι ένα εκρηκτικό ψηφοδέλτιο. Θα είναι, πιστεύω, ένα εκρηκτικό ψηφοδέλτιο, όπως εγώ πιστεύω, ακούστε κύριε Νατσούλη, να πω και κάτι άλλο. Εγώ πιστεύω οι συμμετέχοντες όλη αυτή τη διαδικασία είναι αξιόλογα και ικανά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, της παράταξής μας, και στελέχη που έχουν πρόσωπο στην κοινωνία της Καστοριάς. Πολύ ωραία. Θα μπορούσε όμως, θα μπορούσε να υπάρξει άλλη σύνθεση την οποία θα χαρακτηρίζατε εκρηκτική. Αυτό μόλις το δω, πιστέψτε με, ειλικρινά θα σας απαντήσω και τότε αν θα είναι εκρηκτική ή όχι, αλλά νομίζω πολλές φορές... Κρατάμε την πρώτη σας αντίδραση στη σύνθεση που σας διαβάσαμε. Είπατε θα είναι ένα εκρηκτικό ψηφοδέλτιο. Ναι, θα είναι ένα εκρηκτικό ψηφοδέλτιο. Εγώ αυτό πιστεύω.
αποτιμώντας ουσιαστικά, όπως λέτε, και τα νούμερα. Ναι, φανταστείτε τώρα, δηλαδή, ένας ο οποιοσδήποτε που μπορεί να φέρει. Γιατί, κοιτάξτε να δείτε, εδώ τώρα κάνουμε και μία σύγκριση που πολλές φορές ίσως δεν είναι και σωστή από ποια άποψη. Ναι. Ο Δημήτρης Σαββόπουλος κατέβηκε ως υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος και πήρε 6.500 σταυρούς. 6.600. Αυτό δεν, ναι. Δεν μπορεί όμως κανένας να είναι σίγουρος ότι αυτούς τους σταυρούς πιθανόν να τους πάρει. Να τους έχει και στις εθνικές, βέβαια. Ναι, ή μπορεί να πάει ο άνθρωπος και να πάρει παραπάνω. Μην ξεχνάμε ότι κάποτε τα ποσοστά της Νέας Δημοκρατίας στην Καστοριά, και αν θυμηθούμε. Αυτό θύμισα τον πρόεδρο. Ναι, έχετε δίκιο. Αυτό θύμισα χθε τον κύριο Αδάμ. Η Νέα Δημοκρατία στις ευρωεκλογές παρουσιάζεται στις δύο μεγαλύτερες περιοχές, καλύτερες περιοχές για τη Νέα Δημοκρατία. Εμείς και η Λακωνία. Εμείς και η Λακωνία. Η Λακωνία πρώτη, δεύτερη Καστοριά είναι στις ευρωεκλογές τώρα. Αλλά μην ξεχνάμε και τα 55άρια, τα 60άρια, τα 65άρια. Θα σας πω κάτι, μια και θέλετε να μιλήσουμε, αλλά θα μιλήσουμε σε νούμερα του παρελθόντος. Μην ξεχνάτε κάποτε ο κύριος Αγγελής, ο νυν δήμαρχος, ο απερχόμενος τέλος πάντων δήμαρχος, γιατί δεν ξαναβάλει ο άνθρωπος, γι' αυτό τον βλέπω απερχόμενο. Ναι. Λοιπόν, τα νούμερα που είχε τότε ήταν 13.000 σταυροί. Ναι, βέβαια. Έτσι. Ναι. Οπότε, δηλαδή, θέλω να πω ότι η Καστοριά βρίσκεται σε ένα τέτοιο κομβικό σημείο αυτή τη στιγμή, που πιστεύω ότι μπορεί να ανεβάσει τα νούμερα της, όπως έδειξε. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, και το 42 και κάτι 43 που πιάσαμε τώρα, ας πούμε, είναι πραγματικά μια άνοδος. Μόνο σας είπατε ότι είμαστε στις δύο πρώτες θέσεις ολόκληρης επικράτειας. Εγώ εύχομαι ότι στις εθνικές εκλογές, γιατί σίγουρα υπάρχει και μια χαλαρότητα, στο πούμε, στις ευρωεκλογές όσον αφορά στη σχέση με τις εθνικές, εγώ πιστεύω στις εθνικές εκλογές τα νούμερα θα είναι υψηλότερα. Μάλιστα, μάλιστα. Οπότε επικοινωνία σήμερα το βράδυ, να το πούμε και λίγο και αυτό, επειδή θα υπάρχει αυτή η συνεδρίαση με τα θέματα τα οποία έχουμε πει. Επικοινωνία για να, με τα κεντρικά της Νέας Δημοκρατίας θα έχετε σήμερα το βράδυ ή έχετε αυτές τις μέρες για κατεύθυνση? Σας κάνουν ερωτήσεις, σας ζητούν πράγματα? Βέβαια δεν ξέρω αν όλα μπορείτε να τα πείτε, αλλά υπάρχει κινητικότητα αυτή που δείχνει το ενδιαφέρον και για το νομό μας? Ή η Καστοριά είναι η σίγουρη έδρα, οπότε δεν ασχολείται κανείς? Όχι, όχι, κύριε Νατσούλη, αυτό σας το διαβεβαιώνω. Κινητικότητα πάντα η Νέα Δημοκρατία στην Καστοριά πάντα είχε, και όχι μόνο σε περίοδο εκλογών γενικά. Εγώ θα σας πω μόνο ότι και σε περίοδο που δεν ήταν προεκλογική, τουλάχιστον ως νομαρχιακή, συνεδριάζαμε πάντα κανονικά, δηλαδή δεν αφήναμε περιθώρια να πούμε ότι τώρα μπορούμε να κάτσουμε λίγο, ή ακόμα πόσο μάλλον και τώρα και μετά αυτό το αποτέλεσμα. Ναι. Η κινητοποίησή μας θα είναι ακόμα μεγαλύτερη. Ναι. Και πραγματικά προσκαλούμε όλα τα στελέχη μας, τα οποία πιστεύουν σε αυτή την παράταξη και θέλουν να δουν τη Νέα Δημοκρατία στην κυβέρνηση, πραγματικά να κινηθούν προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν υπάρχει, είναι πάντα η Νέα Δημοκρατία αγωνίζεται, από ποιο θέση κι αν ήταν, είτε σαν αντιπολίτευση είτε σαν κυβέρνηση. Δεν σταματάμε ποτέ. Μάλιστα. Τώρα, να πάμε λίγο και πέρα από τα ψηφοδέλτια και τη συγκρότησή τους, κύριε Μιχαηλίδη. Θα πάμε στον καθαρό προεκλογικό λόγο και για το νομό μας. Αντιλαμβάνεστε ότι ένα από τα θέματα που θα πέσει, ας πούμε, στο τραπέζι της συζήτησης, και θέλω να δούμε ποια θα είναι η αντίδραση της Νέας Δημοκρατίας εδώ, είναι αυτό που περιμένει πάρα πολλοί κόσμος στην Καστοριά, την ίδρυση δηλαδή των πανεπιστημιακών τμήματων, με ό,τι αυτό συνεπάγεται στην έλευση κόσμου, νεαρού κόσμου στην Καστοριά, και με τη συγκρότηση των μηχανογραφικών βάσει του νέου νόμου Γαβρόγλου, για τον οποίο η Νέα Δημοκρατία έχει ψήφισει αρνητικά και για την φιλοσοφία του και στο σύνολό του. Πώς θα διαχειριστείτε τέτοιου είδους θέματα στην απορία την προεκλογική προς τις κάλπες για τον νομό Καστοριάς, κύριε Μιχαηλίδη? Λοιπόν, τι στρατηγική θα ακολουθήσετε? Κοιτάξτε να δείτε. Εμείς, σας έχω ξαναπεί, ως νομαρχιακοί κάνουμε πάντα εισηγήσεις. Και πέραν, ας πούμε, του κομματικού μας στόχου, εννοείται όλα μας τα στελέχη έχουν έναν κοινό σκοπό. Το καλό της πόλης μας. Γι' αυτό αγωνιζόμαστε. Ναι. Εντάξει. Το κάθε τι θετικό και κάθε τι καλό, εννοείται η Νέα Δημοκρατία, η νομαρχιακή της Καστοριάς, θα βρίσκεται πάντα στο δρόμο τον οποίο θα προσπαθήσουμε ειλικρινά να κάνουμε ό,τι καλύτερο για την πόλη μας, να δημιουργηθεί αυτό που λέει
ο πρόεδρός μας και αυριανός πρωθυπουργός, ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, να δημιουργήσουμε ανάπτυξη, να δημιουργήσουμε πράγματα, αλλά προσέξτε κάτι, πρέπει όλα αυτά να γίνουν. Γι' αυτά όμως πρέπει να είναι καθαρές οι απαντήσεις πριν την κάλπη. Γιατί δεν θα πιέζουν μόνο τα μέσα ενημέρωση για τέτοιου είδους απαντήσεις, το καταλαβαίνετε. Θα σας πιέζουν ασφιχτικά και όλοι του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σαφέστατα, γι' αυτό είδατε ποτέ εμείς ό,τι καλό, κύριε Νατσούλη, έχει γίνει στην πόλη μας, δεν πήγαμε ποτέ εναντίον. Και τουλάχιστον εσείς προσωπικά το ξέρετε πολύ καλύτερα από όλους. Ειδικά εγώ δεν έχω πει ποτέ κάτι αρνητικό όσον αφορά για κάτι θετικό που γίνεται στην Καστοριά. Τουλάχιστον το γνωρίζετε και έτσι θα συνεχίσω να πράττω από εδώ και στο εξής. Ό,τι καλό είναι για τους πολίτες της Καστοριάς και για την Καστοριά, εγώ θα είμαι αρρωγός και συνεχιστής αυτής της προσπάθειας. Για το θέμα που αναφέρουμε, συμπίπτουν χρονικά πάρα πολλά πράγματα. Οι εκλογές είναι πάνω στις Πανελλήνιες ουσιαστικά ή μετά τις Πανελλήνιες. Μετά, νομίζω ναι, μετά τις Πανελλήνιες, αλλά είναι κοντά στη συγκρότηση του μηχανογραφικού, στη συμπλήρωση του μηχανογραφικού. Αυτό, καταλαβαίνετε τι γίνεται με αυτό το θέμα και τι θα γίνει. Ήδη έρχονται πάρα πολλά μηνύματα για αυτό το θέμα. Μόνο που το είπαμε ως παράδειγμα. Ναι, κοιτάξτε να δείτε όμως, δεν νομίζω μέσα σε λίγες μέρες, γιατί μιλάμε για λίγες μέρες τώρα, 7 Ιουλίου, δεν νομίζω ότι μέχρι, κοιτάξτε να δείτε, και εκλογές να γίνουν και η Νέα Δημοκρατία που θα είναι η κυβέρνηση, δεν γίνεται ορισμένα πράγματα να αλλάξουν από τη μια μέρα στην άλλη. Εγώ σας είπα, θα κοιτάξουμε μετά, θα δούμε όταν πλέον αναλάβουμε τη διακυβέρνηση της χώρας, ποιες είναι οι προτεραιότητες, ποιες είναι οι στόχοι, και να ξέρετε πάντα ότι η Νόδε Καστοριάς θα είναι για την Καστοριά. Αυτό να το γνωρίζετε πάντα. Δεν υπάρχει δηλαδή περίπτωση να κάνουμε κάτι το οποίο θα είναι ενάντια στην πόλη μας. Ναι. Μας έρχονται και μηνύματα στην Καστοριά που είναι η πρόεδρε της Νέας Δημοκρατίας, μας έχουν για σίγουρους. Ο κ. Μητσοτάκης ήταν 11 Νοεμβρίου εδώ, αν θυμάμαι καλά, αλλά για την απελευθέρωση της πόλης, όχι για κάποια ιδιαίτερη, θα λέγαμε, προεκλογική εκστρατεία ή περιοδία. Θα δούμε. Όντως δεν μας προτιμάν πάρα πολύ διαχρονικά, άμα το κοιτάξουμε. Δεν μας έχουν έρθει και πάρα πολύ σε ταχτά χρονικά διαστήματα πρόεδρες της Νέας Δημοκρατίας. Κοιτάξτε να δείτε, το τελευταίο διάστημα νομίζω τουλάχιστον στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, βέβαια θα μου πείτε ήταν και οι ευρωεκλογές και τα λοιπά, αλλά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας έχουν έρθει από τον ομό μας, τους έχουμε πει τα προβλήματα, αυτό σας το λέω με τα λόγου γνώσεως, γιατί και όταν έρθει ο κ. Γεωργιάδης και τα λοιπά, συζητήσαμε διάφορα πράγματα. Πήγε ο άνθρωπος, είδε στο νοσοκομείο, είδε αυτό το έργο που ξεκίνησε η Νέα Δημοκρατία. Συνεχίστηκε από το ΣΥΡΙΖΑ. Θυμόσαστε, του κάνατε την ερώτηση. Για σας, ναι, και συνδυασμό με αυτά που είχατε πει εσείς, ναι. Ακριβώς. Ήταν όπως και η δικιά μου η αποτίμηση, άσχετα που τότε μπορεί να κατηγορήθηκα για δεύτερο. Όχι, ο κ. Γεωργιάδης είπε, αν είπε μια καλή κουβέντα, ήταν μόνο γι' αυτό. Δεν είπε κανένα. Όχι, μωρέ, εντάξει, να μην το φάμε τον άνθρωπο. Εντάξει, μια καλή κουβέντα. Όχι, μια καλή κουβέντα για το ΣΥΡΙΖΑ, λέω. Ναι. Λοιπόν, αλλά θέλω να σας πω ότι όταν γίνονται θετικά πράγματα, τουλάχιστον ξέρετε, γιατί βρισκόμαστε σε τακτική επικοινωνία, ότι η ΝΟΔΕ δεν αποτίμησε ποτέ τα πράγματα ως αρνητικά, ενώ ήταν θετικά. Και είπαμε, και ο κύριος Αδάμ νομίζω το έχει πει, και έχει πει και έχει δώσει τα συγχαρητήρια όσον αφορά και για το νοσοκομείο και για διάφορα πράγματα που γίνονται στην Καστοριά, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει. Να ξαναγυρίσει ο κόσμος πίσω, γιατί στο τέλος δεν θα μιλάμε για Δήμου, θα μιλάμε για κοινότητα. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Μιχαλίδη, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ. Θα είμαστε εδώ ό,τι χρειαστείτε. Είπαμε, μέχρι τη Δευτέρα ανακοινώνεται και το ψηφοδελτίο. Λοιπόν. Κατά πάσα πιθανότητα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.